30 Δεκεμβρίου του 1916, η δολοφονία του Γκριγόρη Ρασπούτιν. Η μύθικη πραγματικότητα για τη ζωή και το θάνατό του με την εμπλοκή των Βρετανών πρακτόρων. Ο Ρασπούτιν έμεινε στην ιστορία σαν ένας άνθρωπος με υπερφυσικές δυνάμεις που πραγματοποιούσε θαύματα και που είχε έρθει πολύ κοντά με την τσαρική οικογένεια. Ο Γκριγόρης Ρασπούτιν γεννήθηκε στις 9 Ιανουαρίου σύμφωνα με το παλαιό ημερολόγιο του 1869 στο χωριό Προσκόβια της Σιβηρίας στην κεντρική Ρωσία από γονείς μουζίκους, δηλαδή αγρότες χωρικούς της κατώτερης κοινωνικής τάξης της τσαρικής Ρωσίας. Έλαβε το όνομα Γκριγόρη προς τιμή του Αγίου Γρηγορίου Νήσης που εόρταζε την επομένη της γεννησής του, οπότε και βαπτίστηκε. Ο πατέρας του ονόματι Γεφίμη ήταν αγρότης, πρεσβύτερος στην τοπική ενεωρία και ταχυμεταφορέας. Ο Γκριγόρη ήταν το 8ο κατά σειρά παιδί της οικογένειας και πιθανολογείται ότι είχε μια νεότερη αδελφή, τη Θεοδοσία, που ήταν το 9ο παιδί της οικογένειας. Το σχεδόν σίγουρο είναι ότι ο Ρασπούτιν ήταν πολύ κοντά σε μια γυναίκα ονόματι Θεοδοσία, τις οποίες είχε βαπτίσει όλα τα παιδιά. Έως τα 28 του χρόνια είναι άγνωστο το τι ακριβώς έκανε ο Γκριγόρη Ρασπούτιν. Μόνο κατέστη γνωστό στην ρωσική κοινωνία άρχισαν να οργιάζουν οι φήμες ότι όλα τα προηγούμενα χρόνια της νεότητάς του είχε ενταχθεί σε μυστικές κοινότητες και όλα τα σχετικά με την συνωμοσιολογία που η λαϊκή φαντασία γιγάντωσε και που φυσικά ουδέμια σχέση έχουν με την πραγματικότητα. Το πιο πιθανό είναι ότι πρόκειται για έναν συνηθισμένο αμόρφωτο χωρικό από τη Συρία που ούτε γραφή και ανάγνωση γνώριζε, τουλάχιστον έως και την εφηβεία του και που απασχολούνταν με ευκαιριακές εργασίες. Επιπλέον, σύμφωνα με τα τοπικά αρχεία, είχε παρουσιάσει μικροπαραβατική συμπεριφορά, δηλαδή καυγάδες, λογομέθης, μικροκλοπές, ασέβεια προς τις τοπικές αρχές και άλλα. Ωστόσο, ο Ρασπούτιν δεν είχε κατηγορηθεί για σοβαρά αδικήματα της εποχής του, όπως ήταν η κλοπή αλόγων, η βλασφημία και η ψευδομαρτυρία, όπως αδίκως του καταλόγησαν οι πολέμοι του αργότερα. Το 1886 ο Ρασπούτιν ταξίδεψε στο χωριό Αμπάλακ, περίπου 270 χιλιόμετρα βόρεια της γενέτειράς του. Εκεί γνώρισε τη χωρική Πρασκόβια Ντουμπροβίνα, την οποία παντρεύτηκε μετά από έναν περίπου χρόνο. Το ζευγάρι επέστρεψε στη γενέτειρα του Ρασπούτιν και παίχτησε 7 παιδιά, από τα οποία παίζησαν μόνο τα 3. Ο Δημήτρη, η Μαρία και η Βαρβάρα, γεννημένα αντιστοίχως τα έτη 1895, 98 και το 1900. Σε όλο το βίο της, η Πρασκόβια παρέμεινε πιστή στο Ρασπούτιν, φροντίζοντας τα παιδιά τους στη Σιβηρία. Το 1897 ο Ρασπούτιν πέρασε μια βαθιά συναισθηματική και ψυχολογική κρίση με αποτέλεσμα να αλλάξει όλη του η ζωή. Είναι άγνωστο το τι ακριβώς του συνέβη, αλλά έκτοτε στράφηκε προς τον έντονο εκκλησιαστικό βίο. Μετά από 10 χρόνια γάμου και έχοντας 2 εν ζωή παιδιά, άρχισε να επισκέπτεται μοναστήρια και να κάθεται μεγάλα χρονικά διαστήματα εκεί. Σαν αιτία αυτής της μεταστροφής του, κάποιοι αναφέρουν ότι ο Ρασπούτιν διέπραξε το σπουδαίο για την εποχή έγκλημα της κλοπής των αλόγων, οπότε άρχισε να κρύβεται στα μοναστήρια για να γλιτώσει τη σύλληψη. Κάποιοι άλλοι ισχυρίζονται ότι η αιτία αυτής της μεταστροφής ήταν μια φοιτήτρια θεολογίας, η Μελίτη Ζαμπρορόφσκι, η οποία σαγίνευσε τον Ρασπούτιν και που εκείνος ακολούθησε τις παροντρήσεις της για ένα πιο πνευματικό βίο. Τέλος, ο ίδιος ο Ρασπούτιν ισχυρίστηκε ότι η μεταστροφή του αυτή οφειλόταν στο ότι του αποκαλύφθηκε ο Θεός μέσω διαφόρων οραμάτων. Ο Ρασπούτιν είχε πραγματοποιήσει νωρίτερα μικρότερα προσκυνήματα σε μοναστήρια και ναούς της περιοχής του, αλλά η επίσκεψή του στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου στο Βερχοτούρια το 1897 ήταν που το μεταμόρφωσε. Εκεί ο Ρασπούτιν γνώρισε το γέροντα Μακάριο και πέρασε αρκετούς μήνες μαζί του, που πιθανότατα τότε να έμαθε γραφή και ανάγνωση. Ωστόσο, αργότερα ισχυρίστηκε ότι μερικοί από τους μοναχούς στη συγκεκριμένη μονή ήταν εκδήλως ομοφυλόφιλοι, επικρίνοντας τη μοναστική ζωή ως υπερβολικά καταναγκαστική. Ο Ρασπούτιν επέστρεψε στη γενέτειρά του εμφανώς αλλαγμένος. Ήταν υπερβολικά ατιμέλητος, έγινε χορτοφάγος, σταμάτησε να πίνει αλκοόλ, προσευχόταν διαρκώς και τραγουδούσε περισσότερο από ποτέ στη ζωή του.
Τα επόμενα 3 χρόνια ο Ρασπούτιν έλειπε μεγάλα χρονικά διαστήματα από το σπίτι του, περιπλανόμενος σαν Στράνικ, δηλαδή περιπλανόμενος ρασοφόρος προσκυνητής. Ο Ρασπούτιν όμως ποτέ δεν χειροτονήθηκε ιερέας ή καλόγερος, ούτε απέκτησε ποτέ κάποιο αξίωμα στη Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία. Πιθανολογείται ότι το 1900 επισκέφθηκε και ακόμη και το Άγιο Όρος, το κέντρο της Ανατολικής Ορθόδοξης μοναστικής ζωής. Στις αρχές της δεκαετίας του 1900 ο Ρασπούτιν είχε αναπτύξει ένα μικρό κύκλο οπαδών, κυρίως μέλη της οικογένειάς του και άλλους συντοπίτες του. Τις Κυριακές λοιπόν και σε μεγάλες θρησκευτικές εορτές όλοι αυτοί συγκεντρώνονταν στο κελάρι του πατρικού του σπιτιού, το οποίο ο Ρασπούτιν είχε μετατρέψει σε παρεκκλήσι και εκεί προέβαιναν σε μυστικές συναντήσεις. Σύντομα αυτές οι δραστηριότητες κίνησαν τις υποψίες των ντόπιων και άρχιζαν να διαδίδονται φήμες. Αυτές οι συναντήσεις ήταν αντικείμενο καχυποψίας και εχθρότητας από τον ιερέα του χωριού και άλλους χωρικούς. Φημολογήθηκε ότι οι γυναίκες οπαδοί έπαιρναν τελετουργικά τον Ρασπούτιν πριν από κάθε συνάντηση, ότι όλοι τους τραγουδούσαν περίεργα τραγούδια, ακόμη και πως ο Ρασπούτιν είχε προσχωρήσει σε μια αποκρυφιστική αίρεση με εκστατικές τελετουργίες που περιλάμβαναν αυτομαστίγωμα και σεξουαλικά οργεία. Η πηγή αυτών των φημών ήταν ο ιερέας του χωριού και οι διάφοροι φανατικοί πιστοί που δεν συμπαθούσαν τον Ρασπούτιν. Ωστόσο, ποτέ δεν αποδείχθηκε κάτι από τις παραπάνω φήμες, ούτε και πως ο Ρασπούτιν είχε ενταχθεί σε κάποια σέκτα. Σταδιακά οι φήμες περί πνευματικότητας και θαυμάτων του Ρασπούτιν άρχισαν όλο ένα και περισσότερο να διαδίδονται στη Σιβηρία. Το 1904 ή το 1905 βρέθηκε στην πόλη Καζάν, την πρωτεύουσα της Ταταρίας. Εκεί απέκτησε τη φήμη του Στάρετς, δηλαδή του σοφού γέροντα, που μπορούσε να βοηθήσει τους ανθρώπους να επιλύσουν τις πνευματικές τους κρίσεις και αγωνίες. Και πάλι τότε κυκλοφόρησαν φήμες ότι οργίαζε με τις γυναίκες οπαδούς του, αλλά παρόλα αυτά οι περισσότεροι τοπικοί θρησκευτικοί ηγέτες αποκόμισαν καλή εντύπωση για εκείνον. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Αρχιμανδρίτης Αντρέη και ο επίσκοπος Χρύσανθος, οι οποίοι προμήθευσαν τον Ρασπούτιν με μια συστατική επιστολή. Αυτή τη συστατική επιστολή ο Ρασπούτιν θα έδινε στον επίσκοπο Σεργέη, τον πρίτανητη της θεολογικής σχολής στη Μονή Αλέξανδρου Νιεύσκη στην Αγία Πετρούπολη. Φτάνοντας στην Αγία Πετρούπολη λοιπόν ο Ρασπούτιν ήρθε σε επαφή με αρκετούς εκκλησιαστικούς αξιωματούχους, συμπεριλαμβανομένου και του Αρχιμανδρίτη Θεοφάνη που ήταν επιθεωρητής της θεολογικής σχολής. Ο Θεοφάνης ήταν από τους πιο καλά συνδεδεμένους άνδρες με την υψηλή κοινωνία της Αγίας Πετρούπολης, ενώ αργότερα υπηρέτησε ως εξομολόγος της αυτοκατολικής οικογένειας. Ο Θεοφάνης εντυπωσιάστηκε τόσο πολύ από τον Ρασπούτιν που τον κάλεσε να μείνει στο σπίτι του. Ο Θεοφάνης κατέστη το εισιτήριο του Ρασπούτιν για την είσοδό του σε πολλά από τα πιο επιδραστικά σαλόνια της τοπικής αριστοκρατίας. Μέσα από αυτά ο Ρασπούτιν προσέλκυσε μερικούς από τους πρώτους και πιο σημαντικούς οπαδούς του, πολλοί από τους οποίους όμως θα στρέφονταν εναντίον του αργότερα. Οι φήμες που συνόδευαν τον Ρασπούτιν περί ένταξής του σε θρησκευτικά κινήματα όπως ο πνευματισμός και η θεοσοφία, που σημειωτέων ήταν εντελώς αβάσιμες αυτές οι φήμες, είχαν εξάψει το ενδιαφέρον της ρωσικής υψηλής κοινωνίας, αφού εκείνη τη χρονική περίοδο ήταν αρκετά δημοφιλή και οι αριστοκράτες ήταν έντονα περίεργοι για το αποκρυφιστικό και το υπερφυσικό. Οι ιδέες και οι παράξενοι τρόποι αυτού του μουζίκου ρασοφόρου τον έκαναν αντικείμενο έντονης περιέργειας στην ελίτ της πόλης, που ήταν βαριεστημένη, κοινική και αναζητούσε νέες εμπειρίες. Γενικότερα εκείνη τη χρονική περίοδο πολλοί περιπλανόμενοι Άγιοι πέρασαν από τις μεγάλες ρωσικές πόλεις, προσελκύοντας οπαδούς και δημιουργώντας φανατικούς εχθρούς, αλλά όλοι τους ήταν αλλοδαποί, όπως οι Γάλλοι Ανθελφελβίπ και Ζεραρενός και άλλοι. Όμως στην περίπτωση του Ρασπούτιν ήταν η πρώτη φορά που εμφανίστηκε ένας ηθαγενής Άγιος, οπότε ήταν αναμενόμενο η ελκυστικότητά του να είναι μεγαλύτερη από όλους τους προηγούμενους. Καθοριστικό ρόλο για την είσοδο του Ρασπούτιν στα ανώτατα κοινωνικά στρώματα της Αγίας Πετρούπολης έπαιξε η σχέση που ανέπτυξε με τις λεγόμενες μαύρες πριγκίπισσες, τις πριγκίπισσες Μιλίτσα και Αναστασία του Μαυροβουνίου, οι οποίες είχαν παντρευτεί εξαδέλφια του Τσάρου Νικολάου του Δευτέρου.
Αζέρου. Έτσι ο Ρασπούτιν για πρώτη φορά συνάντησε τον Τσάρο Νικόλαο και τη σύζυγό του Αλεξάνδρα την 1η Νοεμβρίου του 1905 στο παλάτι Πατερχόφ. Μετά από αυτή τη συνάντηση, ο Ρασπούτιν επέστρεψε στη γενέτειρά του, όπου παρέμεινε έως τον ερχόμενο Ιούλιο. Η δεύτερη συνάντηση του τσαρικού ζεύγους με τον Ρασπούτιν έγινε στις 18 Ιουλίου του 1906 και η τρίτη τον Οκτώβριο του ίδιου έτους, οπότε και γνωρίστηκε με τα παιδιά του Τσάρου. Κάποια στιγμή ο Νικόλαος και η Αλεξάνδρα πίστηκαν ότι ο Ρασπούτιν διέθετε την θαυματουργική δύναμη να θεραπεύσει τον μονάκριβο γιο τους, τον Αλεξέη, που έπασχε από αιμορροφιλία. Το πότε και πώς συνέβη αυτό δεν είναι εξακριβωμένο. Κάποιοι ισχυρίζονται ότι τον Νοέμβριο του 1905 ο ίδιος ο Ρασπούτιν παρουσιάστηκε στον Τσάρο ως θεραπευτής που μπορούσε να βοηθήσει τον γιο τους. Ενώ κάποιοι άλλοι τον Οκτώβριο του 1906 το αυτοκρατορικό ζεύγος ζήτησε από τον Ρασπούτιν να προσευχηθεί για την υγεία του Αλεξέη. Επίσης δεν είναι σαφές πότε ο Ρασπούτιν έμαθε για πρώτη φορά για την ασθένεια του Αλεξέη ή πότε ενήργησε για πρώτη φορά ως θεραπευτής. Η πίστη της αυτοκρατορικής οικογένειας στις θεραπευτικές δυνάμεις του Ρασπούτιν του έφερε σημαντική θέση και δύναμη στην αυλή. Ο Νικόλαος διόρισε τον Ρασπούτιν ως καντιλανάφτη του παλατιού, κάτι που του έδωσε τακτική πρόσβαση στα ανάκτορα και στην αυτοκρατορική οικογένεια. Το 1906 ο Ρασπούτιν είχε έρθει τόσο κοντά στον Τσάρο ώστε του ζήτησε μια ιδιαίτερη χάρη, να του επιτραπεί να αλλάξει το επώνυμό του σε Ρασπούτινόβι, δηλαδή Ρασπούτιν ο Νέος. Ο Νικόλαος αποδέχθηκε το αίτημα και η αλλαγή του ονόματος διεκπεραιώθηκε γρήγορα, υποδηλώνοντας ότι ο Ρασπούτιν είχε ήδη κερδίσει την εύνοια του Τσάρου από το 1906. Ο Ρασπούτιν χρησιμοποίησε πλήρως τη θέση του, δεχόμενος δωροδοκίες και σεξουαλικές χάρες από θαυμαστές και εργαζόμενους στο παλάτι, επεκτείνοντας επιμελώς την επιρροή του. Το γεγονός είναι ότι ο Ρασπούτιν κατέστη απόσπαστο μέλος της βασιλικής ακολουθίας λόγω της τσαρίνας Αλεξάνδρας, η οποία είχε αναποθέσει όλες τις ελπίδες στον περιπλανόμενο Άγιο για τη θεραπεία του γιού της, αφού οι γιατροί δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Επίσης, γεγονός είναι ότι μετά από μια κλήση της τσαρίνας στον Ρασπούτιν να προσευχηθεί για την υγεία του γιού της, ο οποίος διερχόταν μια ακόμη μεγάλη κρίση από εσωτερική αιμορραγία την άνοιξη του 1907, ο μικρός πρίγκιπας ανάρρωσε το επόμενο πρωινό. Το καλοκαίρι του 1912 ο Αλεξέη έφτασε για μία ακόμη φορά κοντά στον θάνατο. Κατόπιν μίας βόλτας με την άμαξα προκλήθηκε μεγάλο αιμάτωμα στο μυρό και τη βουβονική χώρα εξαιτίας των τρανταγμάτων. Το παιδί παραλυρούσε από τον πυρετό και υπέφερε από τους έντονους πόνους. Σε απόγνωση η τσαρίνα επικοινώνησε μέσω τηλεγραφήματος με τον Ρασπούτιν που βρισκόταν στη Σιβηρία, ζητώντας του να προσευχηθεί για τον γιο της. Ο Ρασπούτιν απάντησε συμβουλεύοντας την τσαρίνα να μην επιτρέψει στους γιατρούς να ενοχλήσουν το παιδί. Πράγματι, μετά από 2 ημέρες η αιμορραγία του Αλεξέη σταμάτησε. Η Αλεξάνδρα πίστευε ότι ο Ρασπούτιν είχε κάνει ένα θαύμα και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ήταν απαραίτητος για την επιβίωση του Αλεξέη. Ωστόσο, σύμφωνα με τον γαλλόφωνο δάσκαλο του Αλεξέη, τον Πιέρ Γκυλιάρ, όπως και κατοπινών γιατρών, ο Ρασπούτιν έλεγχε την αιμορραγία απαγορεύοντας τη χρήση ασπιρίνης, που τότε χρησιμοποιόταν ευρέως ως αναλγητικό, αλλά ήταν άγνωστες οι αντιπικτικές ιδιότητές της. Βέβαια, το περίεργο είναι πως ένας αμόρφωτος ρασοφόρος γνώριζε τις αρνητικές παρενέργειες της ασπιρίνης και όχι οι γιατροί. Γενικότερα ο Ρασπούτιν είχε αναπτύξει στενές σχέσεις με όλα τα παιδιά του Τσάρου και συχνά υλογραφούσε μαζί τους. Μάλιστα είχε τη δυνατότητα να βρίσκεται μαζί τους ακόμη και σε ιδιαίτερες προσωπικές του στιγμές, όπως για παράδειγμα όταν τα κορίτσια ήταν με τα νηκτικά τους. Σε μια τέτοια περίπτωση, μία από τις κουβερνάντες των κοριτσιών είχε αντιδράσει έντονα, με αποτέλεσμα η τσαρίνα να την απολύσει. Η αλήθεια είναι ότι ο Ρασπούτιν είχε πολύ στενή σχέση με την τσαρική οικογένεια, που ούτε και οι συγγενείς της δεν είχαν. Ως εκ τούτου ήταν φυσικό να δημιουργηθούν ζήλιες και αντιπάθειες από όσους επιδίωκαν κάτι τέτοιο, αλλά δεν το απέκτησαν ποτέ.
Μία εξ αυτών ήταν και η αδελφή του Τσάρου, η Ξένια, η οποία επηρεάστηκε ακόμη περισσότερο από τις ιστορίες της απολυμμένης κουβερνάντας περί επαφών του Ρασπούτιν με τις πριγκίπισσες, ενώ αυτές ήταν με τα νηκτικά τους πριν κοιμηθούν. Έτσι άρχισαν να διαδίδονται οι φήμες για τη δράση του Ρασπούτιν στα ιδιαίτερα διαμερίσματα των ανήλικων κοριτσιών, καθώς η Ξένια αποκαλούσε τον Ρασπούτιν απέσιο, αιρετικό και βλάσφημο. Ωστόσο, γεγονός είναι ότι οι επαφές του Ρασπούτιν με τα παιδιά ήταν κατά γενική ομολογία εντελώς αθώες. Επίσης, στην άνοιξη του 1910, μία άλλη από τις γκουβερνάντες, η Μαρία Βυσκιάνοβα, ισχυρίστηκε ότι βιάστηκε από τον Ρασπούτιν. Η Τσαρίνα αρνήθηκε να πιστέψει τη Βυσκιάνοβα και, όπως αποκαλύφθηκε στη συνέχεια, η νεαρή γυναίκα είχε πιαστεί στο κρεβάτι με έναν κοζάκο της αυτοκρατορικής φρουράς. Τότε ο Ρασπούτιν προέβησε ένα μεγάλο λάθος. Για να αντικρούσει την εχθρική συμπεριφορά όσων τον αντιπαθούσαν, κυκλοφόρησε τις ένθερμες επιστολές που του έγραφαν η Τσαρίνα και οι κόρες της ανά τακτά χρονικά διαστήματα. Το περιεχόμενο αυτών των επιστολών παρερμηνεύτηκε και έτσι όλη η κοινωνία στην Αγία Πετρούπολη άρχισε να πιστεύει ότι η Τσαρίνα και οι κόρες της έκαναν όργια με τον Ρασπούτιν. Ακόμη και πορνογραφικά καρτούν κυκλοφόρησαν που απεικόνιζαν τον Ρασπούτιν να έχει σεξουαλικές σχέσεις με την Τσαρίνα και τις 4 πριγκίπισσες. Έτσι ο Τσάρος αναγκάστηκε να διατάξει τον Ρασπούτιν να εγκαταλείψει την Αγία Πετρούπολη τουλάχιστον για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Ακολούθως ο Ρασπούτιν μετέβη για προσκύνημα στους Άγιους Τόπους. Σύντομα έγινε μία αμφιλεγόμενη φιγούρα. Εκκλησιαστικοί παράγοντες τον κατηγόρησαν σαν αιρετικό, κρατικοί αξιωματούχοι τον θεώρησαν ύποπτο για άσκηση αθέμητης πολιτικής επιρροής στον Τσάρο και στην κοινωνία ήταν ευρέως διαδεδομένο ότι διατηρούσε ανίερη σεξουαλική σχέση με την Γερμανίδα Τσαρίνα. Εναντίον του Ρασπούτιν δρούσε ακόμη και η Οχράνα, η μυστική τσαρική αστυνομία, ενώ ένας από τους πιο ισχυρούς εχθρούς του ήταν ο πρωθυπουργός της τσαρικής αυτοκρατορίας, ο Πιόρ Στολίπιν. Όλοι αυτοί όμως δεν κατάφεραν να πείσουν τον Τσάρο να εξορίσει μόνιμα τον Ρασπούτιν. Η πραγματικότητα ήταν ότι εντός του παλατιού ο Ρασπούτιν είχε μία παραδειγματική και υποδειγματική συμπεριφορά ενός θεοσεβούμενου ρασοφόρου. Όμως έξω στην κοινωνία με την οποία ο Τσάρος ήταν αποκομμένος, ο Ρασπούτιν είχε εντελώς διαφορετική συμπεριφορά. Συμμετείχε μεθυσμένο σε ξέφρανα γλέντια, διατηρούσε αχαλήνοτες σεξουαλικές σχέσεις με ένα ευρύ φάσμα γυναικών από ιερόδουλες μέχρι κυρίες της υψηλής κοινωνίας. Το 1913 ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Συνάμα η διάλυση της φεουδαρχίας και η πανεμβατική κυβερνητική γραφειοκρατία συνέβαλαν στην ταχεία οικονομική παρακμή της Ρωσίας. Τότε πολλοί έριξαν την ευθύνη στην Τσαρίνα Αλεξάνδρα, τη Γερμανίδα πριγκίπισσα, και στον Ρασπούτιν, διαδίδοντας ότι είχαν μετατρέψει τους υπουργούς του Τσάρου σε μαριονέτες δικές τους. Έτσι στις 12 Ιουλίου του 1914, μια 33χρονη αγρότησα ονόματι Χιονία Γκιουσέβα επιχείρησε να δολοφονήσει τον Ρασπούτιν μαχαιρώνοντάς τον στο στομάχι έξω από το σπίτι του στη Σιβηρία. Ο Ρασπούτιν τραυματίστηκε πολύ σοβαρά, αλλά τελικά μετά από λίγες εβδομάδες ανάρρωσε. Η Γκιουσέβα ήταν οπαδός του πρώην ιερομόναχου Ηλιοντόρ, κατά κόσμο Σεργέη Μιχαηλοβίτς Τρουφάνοφ, ο οποίος σχετικά, αν και ήταν οπαδός του Ρασπούτιν στην αρχή, αργότερα έγινε ένας από τους πιο φανατικούς πολέμιους του, οπότε καθαιρέθηκε και εξορίστηκε. Όσο οι μήνες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου περνούσαν, τόσο η τσαρική Ρωσία βυθιζόταν στο χάος. Οι διαδοχικές στρατιωτικές ήττες στα μέτωπα του πολέμου, οι απεργοί που είχαν αποκλείσει τις μεγάλες πόλεις με αποτέλεσμα ο αστικός πληθυσμός να λιμοκτονεί, ο πληθυσμός στην επαρχία όπου ανέκαθεν ζούσε στις κακοχίες, οι εξοργισμένοι φεουδάρχες που είχαν στραφεί εναντίον της κεντρικής διοίκησης που τους είχε μειώσει τις εξουσίες, η ευρεία διάδοση των σοσιαλιστικών θεωριών στα ακραία λούμπεν στοιχεία της αυτοκρατορίας και η δίψα για εξουσία όσων είχαν παραγωνιστεί από τη δράση του Ρασπούτιν ήταν μερικές μόνο από τις αιτίες που ροκάνησαν τον θρόνο του Τσάρου και έδωσαν την αφορμή για τη δολοφονία του Ρασπούτιν. Τελικά τα ξημερώματα της 30ης Δεκεμβρίου του 1916 ο Ρασπούτιν δολοφονήθηκε.
Ο τρόπος με τον οποίο έγινε αυτό το έγκλημα επιδέχεται πολλές αμφισβητήσεις. Οι φήμες που το συνοδεύουν είναι ακόμα περισσότερες. Μέχρι προσφάτως, κοινώς αποδεκτή θεωρία ήταν ότι οι τρεις αξιωματούχοι έφεραν σε πέρας αυτήν την αποστολή. Ο πρώτος ήταν ο Βράντιμιρ Μητροφάνοβιτς Πουρίσκεβιτς, ένας ακροδεξιός εξτρεμιστής πολιτικός. Ο δεύτερος συνωμότης ήταν ο Μέγας Δούκας Δημήτρη Παύλοβιτς, πρώτος εξάδελφος του Τσάρου και εγγονός του βασιλιά των Ελλήνων Γεωργίου του Πρώτου. Ο τρίτος συνωμότης ήταν ο πρίγκιπας Φέλιξ Ιουσούποφ, ο οποίος είχε παντρευτεί την ανιψιά του Τσάρου Ειρίνα. Το κοινό σημείο αναφοράς αυτών των τριών ανδρών ήταν ότι θεωρούσαν τον Ρασπούτιν ως τον κύριο υπεύθυνο για τη λαϊκή δυσαρέσκεια που είχε δημιουργηθεί για τον Τσάρο, οπότε αυτός αποτελούσε απειλή για τη μοναρχία στη Ρωσία. Σύμφωνα με την επικρατούσα αυτή η εκδοχή, ο Ρασπούτιν προσκλήθηκε στο ανάκτορο του Ιουσούποφ. Η εκδοχή αυτή της δολοφονίας του Ρασπούτιν στηρίχθηκε στην κατάθεση του Ιουσούποφ, την οποία σημειωτέων άλλαξε πολλές φορές μέχρι την τελική της μορφή. Σύμφωνα λοιπόν με τον Ιουσούποφ, όταν ο Ρασπούτιν έφτασε στην οικία του προσφέρθηκε τσάι και κέικ δηλητηριασμένα με κιάνιο. Αυτός έφαγε 3 ολόκληρα κομμάτια κέικ, ήπια άφθονο τσάι, αλλά δεν έπαθε τίποτα. Ακολούθως ο Ρασπούτιν ήπιε και 3 ποτήρια κρασί, που επίσης ήταν δηλητηριασμένο, αλλά παρομοίως δεν έπαθε τίποτα. Έκπληκτος και τρομοκρατημένος ο Ιουσούποφ, σύμφωνα πάντα με τη μαρτυρία του, πήρε ένα περίστροφο από τον Παύλοβιτς και τον πυροβόλησε 1 φορά στο στήθος. Στη συνέχεια, ένας εκ των συνωμοτών ντύθηκε σαν τον Ρασπούτιν και όλοι μαζί οι συνωμότες πήγαν με ένα αυτοκίνητο στο σπίτι του Ρασπούτιν σε μια προσπάθεια να φανεί ότι ο λόγαρας ο φόρος είχε επιστρέψει στο σπίτι του εκείνο το βράδυ. Όταν ο Ιουσούποφ επέστρεψε στο παλάτι του, κατέβηκε στο υπόγειο όπου βρισκόταν ο Ρασπούτιν για να βεβαιωθεί ότι ήταν νεκρός. Όμως ο Ρασπούτιν ζούσε και επιτέθηκε στον Ιουσούποφ. Οι δύο άνδρες πιάστηκαν στα χέρια, αλλά ο Ιουσούποφ κατάφερε να ξεφύγει, ανέβηκε στον επάνω όροφο και συνεχεία βγήκε στην αυλή για να ζητήσει τη βοήθεια των υπολείπων συνωμοτών. Στην αυλή τον ακολούθησε και ο Ρασπούτιν, όπου εκεί όμως πυροβολήθηκε στο κεφάλι από τον Πουρίσκεβιτς. Έτσι ο Ρασπούτιν κατέρρευσε πάνω στα χιόνια. Στη συνέχεια οι συνωμότες τύλιξαν το σώμα του με ένα σεντόνι και το έριξαν στον ποταμό Νέβα από μια παρακείμενη γέφυρα. Η αφήγηση αυτή εμπλουτίστηκε κατά καιρούς από διάφορους εχθρούς του Ρασπούτιν και τη φημολογία περί υπερφυσικών δυνάμεων αυτού του αμφιλαγόμενου θύματος. Στις αφηγήσεις αυτές εμπλέχθηκε ακόμη και η δεύτερη κόρη του Τσάρου, Τατιάνα, η οποία υποτίθεται ότι είχε βιαστεί από τον Ρασπούτιν και για να πάρει την εκδίκησή της ήταν παρούσα στη δολοφονία μεταμφιεσμένη σε στρατιώτη και πως ευνούχησε υποτίθεται τον Ρασπούτιν μετά από τον θάνατό του. Επιπλέον αναφέρεται ότι ο Ρασπούτιν ήταν ζωντανός όταν ρίχθηκε στο ποτάμι, ώσπου τελικά πέθανε από πνιγμό. Σε μία σύγχρονη ανάλυση του θανάτου του Ρασπούτιν, οι πραγματικές συνθήκες ήταν προφανώς λιγότερο δραματικές από την αφήγηση του Ιουσούποφ ή τον μύθο που πλαισίωσε αυτή την αφήγηση. Σύμφωνα με την κόρη του Ρασπούτιν, ο πατέρας της αντιπαθούσε τα γλυκά και ειδικά μετά από την απόπειρα δολοφονίας του με το μαχαίρωμα στην κοιλιακή χώρα δεν έπρεπε να τρώει γλυκά λόγω σοβαρής υπολειτουργίας του στομάχου του. Επομένως είναι απίθανο να είχε φάει από τα υποτιθέμενα δηλητηριασμένα κεκ και μάλιστα 3 ολόκληρα κομμάτια. Ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα είναι και η μαρτυρία του ιατροδικαστή Δημήτρη Κοσορότοφ που εξέτασε το πτώμα του Ρασπούτιν. Το επίσημο έγγραφο της αναφοράς τους χάθηκε, αλλά διασώζονται δημόσιες δηλώσεις του σχετικά με τα ευρήματα της εν λόγω νεκροψίας. Σύμφωνα λοιπόν με αυτήν, ο Ρασπούτιν έφερε 3 τραύματα από πυροβόλο όπλο. Και τα 3 ήταν διαφορετικού διαμετρήματος, που σημαίνει ότι χρησιμοποιήθηκαν 3 διαφορετικά όπλα. Τα 2 τραύματα ήταν διαμπερί στον κορμό του σώματος. Το 3ο τραύμα ήταν στο μέτωπο του θύματος, το οποίο προκάλεσε και τον θάνατό του. Η σφαίρα από το τραύμα αυτό ήταν κατεστραμμένη, οπότε δεν μπόρεσε να γίνει διασταύρωση με το όπλο από το οποίο προήλθε. Επιπλέον ο πυροβολισμός αυτός έλαβε χώρα από κοντινή απόσταση. Αυτό σημαίνει ότι το περιστατικό στην αυλή του ανακτόρου του Ιουσούποφ μάλλον δεν συνέβη ποτέ,
αφού ο Πουρίσκεβιτς, ο άνθρωπος που πυροβόλησε τον Ρασπούτιν, ήταν σε μακρινή απόσταση από το θύμα του, σύμφωνα με τη μαρτυρία του Ιουσούποφ. Επιπλέον, στις τοξικολογικές εξετάσεις από τη σωρό του θύματος δεν βρέθηκαν ίχνη δηλητηρίασης ή πνιγμού. Επομένως, η αφήγηση περί δηλητηριασμένων γλυκών, τσαγιού και κρασιού καταρρίπτεται, καθώς και ότι ο Ρασπούτιν ήταν ακόμη ζωντανός όταν ρίχθηκε στο ποτάμι. Επιπροσθέτως, δεν διαπιστώθηκε κάποιος ακροτηριασμός του θύματος, οπότε και ο ισχυρισμός περί ευνουχισμού του καταρρίπτεται. Τέλος, ο ιατροδικαστής διαπίστωσε ορισμένα μεταθανάτια τραύματα του Ρασπούτιν, τα οποία πιθανότατα έγινε κατά τη μεταφορά του πτώματος από την οικία Ιουσούποφ στο ποτάμι. Η είδηση της δολοφονίας του Ρασπούτιν διαδόθηκε γρήγορα πριν ακόμη βρεθεί το σώμα του. Τελικά η σωρός του βρέθηκε 2 μέρες αργότερα, την 1η Ιανουαρίου του 1917, περίπου 200 μέτρα μακριά από τη γέφυρα και κάτω από τον πάγο. Η κηδεία του Ρασπούτιν έγινε την επομένη της έβρεσης του πτώματος. Αυτή έλαβε χώρα στην τσαρική κατοικία του Τσάσκο Γεσέλο, περίπου 20 χιλιόμετρα έξω από την Αγία Πετρούπολη. Παρόντες στην τελετή ήταν μόνο η αυτοκρατορική οικογένεια και λίγοι οικοί της. Η σύζυγος, η Ρωμένη και τα παιδιά του Ρασπούτιν δεν προσκλήθηκαν, αν και οι κόρες του συναντήθηκαν με την αυτοκρατορική οικογένεια αργότερα εκείνη την ημέρα. Η αυτοκρατορική οικογένεια σχεδίαζε να κτίσει μια εκκλησία πάνω από τον τάφο του Ρασπούτιν, ωστόσο δεν πρόλαβε. 2 μήνες αργότερα ξέσπασε η Φεβρουαριανή Επανάσταση στη Ρωσία και λίγο αργότερα ο Νικόλαος αναγκάστηκε να παραιτηθεί. Ακολούθως πραγματοποιήθηκε η εκταφή του σώματος του Ρασπούτιν και κάηκε από ένα στρατιωτικό σώμα με εντολή του πρωθυπουργού της προσωρινής ρωσικής κυβέρνησης Αλεξάνδρ Κερένσκι, ώστε ο τάφος του Ρασπούτιν να μην γίνει σημείο συγκέντρωσης για τους υποστηρικτές του παλαιού καθεστώτος. Οι ιστορικοί συχνά ισχυρίζονται ότι η σκανδαλώδης και απέσια φήμη του Ρασπούτιν βοήθησε στην απαξίωση της τσαρικής κυβέρνησης, επιταχύνοντας έτσι την ανατροπή του οίκου των Ρωμανόφ λίγο μετά τη δολοφονία του. Αυτοί που ευθύνονται για τη διάδοση όλων αυτών των φημών για τη σκανδαλώδη δράση του Ρασπούτιν και τον ρόλο του στην πολιτική ήταν οι 2 αντίπαλοι πόλοι της εποχής, οι λαϊκιστές Μπολσεβίκοι και οι ακραίοι φιλομοναρχικοί. Οι μεν πρώτοι ήθελαν με αυτόν τον τρόπο να καταδείξουν το σάπιο καθεστώς της μοναρχίας και οι δε δεύτεροι να επιρρύψουν τις ευθύνες για αυτή την παρακμή στον Ρασπούτιν και όχι στη φυσική ηγεσία της αυτοκρατορίας. Όσον αφορά όλα τα υπόλοιπα περί μεταφυσικών ιδιωτήτων, η αμορφωσιά και η ανάγκη για δημιουργία φανταστικών ηρώων και αντιηρώων προσέδωσαν στο Ρασπούτιν την εικόνα μιας μυστηριώδους και σαγηνευτικής φιγούρας στη λαϊκή κουλτούρα. Η κόρη του Ρασπούτιν, Μαρία, έφυγε κατατρεγμένη από τη Ρωσία μετά το ξέσπασμα της Οκτωβριανής Επανάστασης του 1917. Κατέληξε στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου εργάστηκε ως χορεύτρια σε καμπαρέ και ως θηριοδαμαστή σε τσίρκο. Πέθανε το 1977 σε ηλικία 79 ετών στο Λος Άντζελες. Τα τελευταία χρόνια όμως έχουν έρθει στο φως νέα στοιχεία γύρω από τη δολοφονία του Ρασπούτιν που περιπλάκουν ακόμη περισσότερο τα γεγονότα. Οι βαλιστικοί εμπειρογνώμονες συμφωνούν ότι οι εκδορές γύρω από το τραύμα του Ρασπούτιν στο μέτωπο προέρχονται από σφαίρα μολύβδου. Αυτό σημαίνει ότι η ελόγω σφαίρα δεν είχε περίβλημα και πως το τραύμα προήλθε από βρετανικό όπλο 455 Wembley και πως ο πυροβολισμός έγινε εξ επαφής. Ποιος όμως εκείνη την εποχή χρησιμοποιούσε τέτοια όπλα και οπλισμό? Η Βρετανική μυστική υπηρεσία MI6 είναι η απάντηση. Υπό αυτό το πρίσμα αλλάζουν όλα τα δεδομένα και οι αιτίες για τη δολοφονία του Ρασπούτιν. Γιατί όμως οι Βρετανοί να ήθελαν την εξολόθρευση του Ρασπούτιν? Το 1916 ήταν η χρονιά που κορυφώθηκε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο Ρασπούτιν, που επηρέαζε σημαντικά τον Τζάρο, όπως ήδη αναφέρθηκε, ήταν υπέρ της συνθηκολόγησης της Ρωσίας, η οποία έχανε κατά κράτος και είχε υποστεί τεράστιες απώλειες ανθρωπίνων ζώων. Εάν λοιπόν
Ο Τσάρος συνθηκολογούσε μια τότε θα έκλεινε το ένα μέτωπο του πολέμου, το ανατολικό, οπότε η Γερμανία θα έριχνε όλες τις δυνάμεις της στο δυτικό μέτωπο, όπου πολεμούσαν οι Αγγλογάλοι. Κάτι τέτοιο ίσως να άλλαζε τη στρατιωτική εξέλιξη του πολέμου σε βάρος των συμμάχων. Σύμφωνα με τον Ιουσούποφ, λοιπόν, την επομένη ακριβώς της δολοφονίας του Ρασπούτιν, συνάντησε τον Βρετανό φίλο του Όσβαλντ Ρέινερ. Ποιος ήταν ο Όσβαλντ Ρέινερ? Ο Ρέινερ μεταξύ των ετών 1907 και 1910 σπούδασε ξένες γλώσσες στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Εκεί γνωρίστηκε με τον Φέλιξ Ιουσούποφ, ο οποίος σπούδαζε δασολογία και αγγλική φιλολογία στο ίδιο πανεπιστήμιο με τον Ρέινερ. Μετά από τις σπουδές του, ο Ρέινερ εργάστηκε ως δικηγόρος στο Υπουργείο Οικονομικών, αλλά λόγω της γλωσσομάθειάς του μιλούσε άπτεστα γαλλικά, ρωσικά και γερμανικά. Το Δεκέμβριο του 1915 προσλήφθηκε από την MI6 ως αξιωματικός πληροφοριών υπό τις διαταγές του Σερ Σάμιουελ Χόαρ, επικεφαλής της Βρετανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών στην Αγία Πετρούπολη. Ο Ρέινερ είχε πληροφορηθεί για το σχέδιο δολοφονίας του Ρασπούτιν, εάν δεν το είχε οργανώσει ο ίδιος, και ήταν παρόν στον άχθορο Ιουσούποφ το μοιραίο βράδυ της δολοφονίας του Ρασπούτιν, όπως αυτό φανερώνεται από μαρτυρίες συγγενών του Ρέινερ και αμέσως από τις αφηγήσεις του ίδιου του Ιουσούποφ. Αμέσως μετά από τη δολοφονία, η τσαρική αστυνομία έθεσε στο στόχαστρό της τη Βρετανική πρεσβεία στην Αγία Πετρούπολη. Δεν είναι τυχαίο που ο Τσάρος κάλεσε τον Βρετανό πρέσβη για να μάθει εάν ο Ρέινερ ήταν αναμειγμένος στη δολοφονία του Ρασπούτιν. Βέβαια, ο Βρετανός πρέσβης αρνήθηκε ότι είχε κάποια γνώση για το θέμα, όπως το ίδιο έκανε και ο Σερ Χόαρ, ο επικεφαλής του Βρετανικού Γραφείου Κατασκοπίας στην Αγία Πετρούπολη. Ωστόσο, ο Χόαρ δεν κατάφερε να δώσει πιστικές απαντήσεις στο πώς έμαθε σχεδόν αμέσως για τη δολοφονία του Ρασπούτιν και πώς τηλεγράφησε στο Λονδίνο την είδηση της δολοφονίας του Ρασπούτιν πριν καν βρεθεί ισορρός του Ρασπούτιν, ο οποίος για 2 ημέρες θεωρούνταν εξαφανισμένος και όχι νεκρός. Η νέα εκδοχή, λοιπόν, και διόλου απίθανη για τη δολοφονία του Ρασπούτιν είναι ότι το 455 Wembley περίστροφο να το κρατούσε ο Ρέινερ, ο οποίος και πυροβόλησε εξ επαφής το Ρασπούτιν στο κεφάλι. Ο Ρασπούτιν δεν ήταν τίποτε άλλο παρά ένας κοινός άνθρωπος της εποχής του, ο οποίος έζησε μέσα στην ανέχεια και τις κακουχίες και λόγω της φιλοδοξίας του μεταχειρίστηκε κάθε μέσο για να βγει από αυτή τη δυσχερή θέση. Αλλά δεν κατάφερε να διαχειριστεί με σύνεση την εξουσία την οποία απέκτησε, δημιουργώντας έτσι φανατικούς εχθρούς.